Yamaha Booster. Η πρόταση της Yamaha για ηλεκτρικές αστικές μετακινήσεις κάνοντας πετάλι. Ένα e-bike με πολύ ιδιαίτερο σχεδιασμό που σίγουρα τραβάει όλα τα βλέμματα στο δρόμο. Το Booster εξοπλίζεται με μια οθόνη ALCD πολλαπλών λειτουργιών που παρέχει αρκετές ευανάγνωστες και χρήσιμες πληροφορίες όπως η ταχύτητα κίνησης, η ένδειξη μπαταρίας, η αυτονομία, χιλιομετρητή αλλά και μετρητή ταξιδιού. Η μπαταρία του Booster βρίσκεται κάτω από τη σέλα και είναι σχεδιασμένη έτσι ώστε να αφαιρείται εύκολα, επιτρέποντας τη φόρτιση είτε πάνω στο ποδήλατο είτε ξεχωριστά για μεγαλύτερη ευκολία. Παρέχει αυτονομία έως και 120 χιλιόμετρα, προφανώς ανάλογα με τη ρύθμιση απόδοσης και τον τρόπο οδήγησης. Φορτίζει πλήρως σε περίπου 4 ώρες σε μια απλή οικιακή μπρίζα. Το Booster είναι κατασκευασμένο από υψηλής ποιότητας αλουμίνιο, κάτι που το καθιστά ιδιαίτερα ανθεκτικό. Το βάρος του είναι μόλις 36 κιλά. Διαθέτει πυρούνι στην μπροστινή ανάρτηση που απορροφά τους κραδασμούς από τον δρόμο, παρέχοντας έτσι άνετη οδήγηση ακόμα και σε ανώμαλες επιφάνειες. Η τροχή είναι διάστασης 20 ιντσών και είναι κατασκευασμένη από ελαφρύ αλλά ανθεκτικό αλουμίνιο. Τα ελαστικά έχουν διάσταση 20x4 ίντσες και βοηθούν στην καλύτερη ισορροπία, προσφέροντας εξαιρετική ευελιξία και χειρισμό σε στενούς αστικούς δρόμους. Το Yamaha Booster είναι εξοπλισμένο με τον ηλεκτροκινητήρα Yamaha PW Series S2. Η ονομαστική του ισχύς είναι 250W. Προσφέρει υποβοήθηση πεντάλ με διάφορα επίπεδα, επιτρέποντας τον αναβάτη να επιλέξει το βαθμό υποστήριξης ανάλογα με τις ανάγκες του. Η υποβοήθηση λειτουργεί έως τα 25 χιλιόμετρα/ώρα όπως ορίζει η νομοθεσία για τα ηλεκτρικά ποδήλατα. Η τιμή του Yamaha Booster Easy είναι 3.350 ευρώ. Για περισσότερες πληροφορίες διαβάστε αναλυτικά τη δοκιμή μας στο www.carselectric.gr.